Καλησπέρα σας, είμαι ο Κωνσταντίνος Στρούτζος και είναι το Revenue Uncut. Καλώς ορίσατε σε άλλο ένα επεισόδιο και σήμερα θα έχουμε καλεσμένο τον κύριο Σάβα Μιλωνά. Σάβα, καλώς όρισες στο Revenue Uncut. Καλώς σε βρήκα, Κωνσταντίνε. Είχαμε πει εδώ και καιρό να το κάνουμε, οπότε χαίρομαι πολύ. Η χαρά είναι όλη δική μου. Ο Σάβας Μιλωνάς, συνεργάτης μας και γνωστός στην ελληνική αγορά, κυρίως μέσα από τη Holiday Check, που πρόσφατα τα τελευταία 2-3 χρόνια είναι Area Manager για Ελλάδα και Κύπρο, του μεγαλύτερου travel portal για την αγορά gas, Γερμανία, Αυστρία, Ελβετία. Επομένως, σίγουρα θα μοιραστεί πολλά πράγματα μαζί μας σχετικά με το ρόλο του, την εμπειρία του με τη Holiday Check και οπωσδήποτε να μας δώσει έτσι το insight του μέσα από στην πιο σημαντική αγορά όσον αφορά την Ελλάδα. Σάβα, θα ήθελα έτσι να μας πεις κάποια πράγματα για σένα, για το δικό σου το background και φυσικά για το ρόλο σου στη Holiday Check τα τελευταία χρόνια. Το background μου γενικά είναι στον τουρισμό. Ξεκίνησα σε .com εταιρείες από την Αγγλία, ξεκινώντας αρκετά πίσω από τη Virgin.com. Ήμουν στη lastminute.com, στη Met Hotels και γενικά σε αρκετές εταιρείες startup στην Αγγλία και μετέπειτα .com εταιρείες και συνέχισα και στην Ελλάδα. Έχω περάσει και από την Booking για ένα διάστημα. Είχα κάνει και εγώ ένα μικρό διάλειμμα στα χρόνια της πανδημίας, αλλάζοντας λίγο κλάδο και επανήλθα το 22, το Σεπτέμβριο του 22 συγκεκριμένα. Ξεκίνησα στη Holiday Check ως Area Sales Manager για Ελλάδα και Κύπρο. Ο ρόλος μου έχει αρκετά κομμάτια. Περιέχει και το κομμάτι του account management, τις επαφές δηλαδή με όλους τους συνεργάτες σε Ελλάδα και Κύπρο. Και σίγουρα περιέχει και ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι στρατηγική, στην οποία στείνουμε μαζί με τους συνεργάτες, ώστε να έχουν καλύτερη προβολή και απήχηση στη γερμανική αγορά και στις γερμανόφωνες χώρες. Πάρα πολύ ωραία, Σάβα. Οπότε θα θέλαμε να ακούσουμε έτσι και λίγα πράγματα για τη Holiday Check. Οπωσδήποτε την έχουμε γνωρίσει στο παρελθόν ως ένα meta-search εργαλείο. Έχουμε δει να κάνει ένα rebranding τα τελευταία χρόνια και θα θέλαμε έτσι να ακούσουμε λίγο για το business model της Holiday Check και τον αντίκτυπο φυσικά που έχει στη διανομή του ξενοδοχειακού προϊόντος της αγοράς αυτής. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες. Έχει λίγο αλλάξει το μοντέλο τα τελευταία χρόνια. Η Holiday Check αυτή τη στιγμή θεωρείται το μεγαλύτερο German-speaking, ας πούμε, travel portal. Έτσι χαρακτηριστικά, το 2023 η Holiday Check είχε περίπου 160 εκατομμύρια visits, όταν το δεύτερο μεγαλύτερο portal που είναι η TUI είχε περίπου 80 με 85 εκατομμύρια visits. Οπότε αυτή τη στιγμή με διαφορά είναι το μεγαλύτερο German speaking, ας πούμε, travel portal. Και όταν λέω travel portal, ουσιαστικά έχουμε τρεις άξονες βασικούς δραστηριότητας. Η πρώτη δραστηριότητά μας και από αυτή που είμαστε και ευρύτερα γνωστοί και γίναμε καταρχάς γνωστοί είναι το κομμάτι των reviews, που είναι και το κομμάτι που μας φέρνει και το περισσότερο traffic, θα έλεγα, στη σελίδα. Γιατί 9 στους 10 Γερμανούς Urlaubers, όπως τους ονομάζουν, 9 στους 10 Γερμανούς ταξιδιώτες, θα ξεκινήσουν την αναζήτησή τους στη Holiday Check και θα μπουν 6 με 7 φορές περίπου πριν ταξιδέψουν. Άρα το πρώτο μεγάλο κομμάτι είναι το κομμάτι των reviews. Έχουμε το κομμάτι του online travel agent. Είμαστε ουσιαστικά μεταπολιτής κυρίως πακέτων όλων των μεγάλων Γερμανών tour operators και αυτό είναι ένα αρκετά μεγάλο business για μας. Είναι περίπου ένα billion το χρόνο που έχουμε εκεί πέρα. Και επίσης έχουμε και τη Holiday Check Risen, που είναι ο δικός μας tour operator. Η Holiday Check Risen δεν κάνει απευθείας συμβόλαια με τα ξενοδοχεία. Αγοράζουμε προϊόν μέσω wholesalers και ουσιαστικά και το distribution αυτού του προϊόντος γίνεται αποκλειστικά μέσω της Holiday Check. Οπότε αυτοί είναι οι τρεις βασικοί τομείς δραστηριότητας που έχουμε.
Και γενικώς βρισκόμαστε δίπλα στον Γερμανό ταξιδιώτη σε όλες τις πτυχές της αναζήτησής του, από την αρχική αναζήτηση, και μπορούμε να τον ακολουθήσουμε μέχρι και την κράτηση. Και έτσι, για να σου δώσω και ένα νούμερο, στην Ελλάδα, για παράδειγμα, μόνο μέσω Holiday Check πέρσι είχαμε ένα τζίρο περίπου στα 80 εκατομμύρια ευρώ, κάτι που ήδη έχουμε φτάσει φέτος, τώρα που μιλάμε τέλη Ιουλίου. Πάρα πολύ ωραία. Και φέτος πώς δείχνουν τα πράγματα, Σάβα? Γενικά η εικόνα που έχουμε φέτος όσο αφορά το κομμάτι των κρατήσεων είναι θετική. Δηλαδή η Ελλάδα είναι συν 7% σε σχέση με πέρσι. Είδαμε ότι οι αυξήσεις τιμών ήταν μικρότερες. Το συνολικό turnover φέτος είναι περίπου στο συν 14%. Αυτό μας δείχνει ότι είχαμε μία αύξηση περίπου στο 7% μεσοσταθμικά. Έχουμε κάποιους προορισμούς οι οποίοι κάνουν αρκετά μεγάλο overperform. Η Ρόδος, ας πούμε, φέτος είναι ένας προορισμός ο οποίος πάει εξαιρετικά στη Holiday Check με αυξήσεις περίπου στο 25%. Wow. Ναι, και αυτό ήταν επειδή και οι τιμές κρατήθηκαν λίγο πιο χαμηλά φέτος στη Ρόδο και επειδή και το οικογενειακό προϊόν φέτος πήγε πολύ καλά στη Ρόδο. Η Κρήτη, που είναι η μεγαλύτερη μας αγορά, έχει μια αύξηση περίπου 3 με 4% και οι άλλες αγορές είναι περίπου στα ίδια με μικρές αυξητικές τάσεις, θα έλεγα. Παρ' όλα αυτά, συνεχίζει και είναι μια έτσι, ενδιαφέρουσα, θα έλεγα, σεζόν φέτος. Γιατί αυτό που δεν έχω σαν στατιστικό, δεν ξέρω, παρά την αύξηση που είχαμε εμείς σε επίπεδο κρατήσεων, δεν ξέρω πόση ήταν η αύξηση στην Ελλάδα σε επίπεδο καταλυμάτων, παύλα, κρεβατιών. Οπότε έχω ένα μέρος της εικόνας. Συνήθως μας δίνονται τα νούμερα από τις αφίξεις των αεροδρομίων, αλλά πάντα δεν σημαίνει ότι τα νούμερα αυτά συνδυάζονται και με τις αντίστοιχες διανυκτερεύσεις που γινόντουσαν πέρσι, έτσι. Οπωσδήποτε αυτό είναι ένα νούμερο το οποίο αξίζει να διερευνήσουμε παραπάνω. Ακριβώς. Και βλέπουμε σαν μια τάση, μια μεταστροφή σε τετράστερα φέτος ξενοδοχεία και ίσως και μικρότερες κατηγορίες, versus τον πεντάστερο που ήταν λίγο η πιο παραδοσιακή αγορά στις γερμανόφωνες χώρες τα τελευταία χρόνια. Άρα θεωρείς ότι σημαντικό ρόλο παίζει αυτή τη στιγμή η αύξηση των τιμών στην ελληνική αγορά? Σίγουρα αυτό πρέπει να το δούμε και σε συνδυασμό με τις συνθήκες στη Γερμανία. Έτσι. Είναι η πρώτη φορά που η γερμανική οικονομία έχει μια ύφεση φέτος. Γενικότερα το keyword Urlaub φέτος στη Γερμανία, διακοπές δηλαδή, είχε μια μείωση περίπου 15%. Οπότε σίγουρα η αγορά πάντα ήταν, θεωρώ, price sensitive η γερμανική αγορά. Φέτος είναι λίγο ακόμα περισσότερο. Κατανοητό. Και επίσης, σαν ένα έτσι ενδιαφέρον insight εδώ, περίπου το 70% των ταξιδιωτών από τις γερμανόφωνες χώρες θα ξοδέψουν έως 3.000 ευρώ για τις διακοπές τους, κατά άτομο. Οπότε αυτό μας δίνει και ένα benchmark περίπου όσο αφορά τις προτιμήσεις των ταξιδιωτών ως προς τις τιμές. Ίσως και γι' αυτό βλέπουμε και μια αρκετά μεγάλη στροφή και προς το all-inclusive και γενικότερα το half-board, το full-board. Βλέπουμε ότι το budget σίγουρα περιορίζεται πάρα πολύ, άρα πλήττεται και το περιφερειακό τουριστικό προϊόν. Των πραγμάτων ο επισκέπτης προτιμάει ένα πακέτο οικονομικό που θα μείνει με την οικογένειά του, να κάνει τις διακοπές του, να ξεκουραστεί, και βλέπουμε ότι περιορίζει πάρα πολύ το υπόλοιπο τουριστικό προϊόν. Είτε αυτό έχει να κάνει με ενοικίαση αυτοκινήτου, εκδρομές, εστιατόρια έξω και ούτω καθεξής. Δεν ξέρω πώς τη βλέπεις αυτή την τάση του all-inclusive. Το βλέπεις έτσι να αντικατοπτρίζεται στα δικά σας τα νούμερα? Εγώ βλέπω μια μικρή αύξηση σε half-board φέτος.
Και αυτό βέβαια νομίζω ότι έχει συνάφεια με το price sensitivity που λέγαμε πριν και όχι τόσο πολύ επειδή ο πελάτης προτιμάει το half board έναντι του all inclusive. Η γερμανική αγορά γενικά τα τελευταία χρόνια κινήθηκε σε all inclusive. Βλέπουμε μια μικρή μεταστροφή σε half board και φέτος. Δηλαδή ξενοδοχεία που έχουν όλα τα board bases και έχω μιλήσει στην αγορά μου λένε ότι έχουμε μια αύξηση στο half board φέτος. Συμφωνώ με αυτό που λες και ούτως ή άλλως η ελληνική αγορά για τους Γερμανούς είναι μια heavily tour operated αγορά. Περίπου δηλαδή το 93-94% των κρατήσεων που έχουμε μέσω της holiday check είναι σε πακέτα. Είναι σε προϊόντα tour operators. Τώρα εσύ σαν πρώτη γραμμή ξέρεις καλύτερα πώς κινείται και η περιφερειακή αγορά, αλλά θεωρώ και εγώ ότι σίγουρα είναι πιο περιορισμένη φέτος από προηγούμενα χρόνια. Σωστά. Σάβα, μίλησε μας λίγο για τις αξιολογήσεις, τα reviews, το πόσο σημαντικά είναι για την απόφαση που θα πάρει ο επισκέπτης σχετικά με το πακέτο που θα κλείσει, την απόδοση του ξενοδοχείου γενικότερα. Εμείς στη Holiday Check έχουμε πάνω από 10 εκατομμύρια reviews συνολικά επισκεπτών και αυτό είναι, όπως σου ανέφερα και εξ αρχής, το κομμάτι για το οποίο μας προτιμάει το κοινό και θα μπει στη Holiday Check. Άρα, εκ των πραγμάτων, είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο και για τον ξενοδόχο και για τον επισκέπτη φυσικά. Τα reviews είναι κάτι τα οποία πλέον δεν μπορεί ο συνεργάτης ξενοδόχος να τα αποφύγει. Δηλαδή, ο πελάτης μπορεί να αφήσει review σε ένα πολύ μεγάλο αριθμό sites. Οπότε, πολλές φορές είναι καλύτερα να αφήσει ένα review σε μια εταιρεία που είναι transparent, trusted, που την εμπιστεύεται το κοινό και η αγορά και που έχει και διαφανείς διαδικασίες. Γιατί σε πάρα πολλά sites όντως επικρατεί αδιαφάνεια. Είναι μια πολύ σημαντική πληροφορία πλέον για τον επισκέπτη για να κάνει την επιλογή του. Όπως επίσης είναι και ένα αρκετά δυνατό εργαλείο στα χέρια του ξενοδόχου, αν το χρησιμοποιήσει σωστά, για να αυξήσει και να δώσει ακόμα περισσότερο έμφαση στην ποιότητα του προϊόντος του και στη διαφορά του προϊόντος του από τον ανταγωνισμό. Αυτό που βλέπουμε να διαφοροποιεί τις κριτικές της Holiday Check έναντι οποιοδήποτε άλλο εργαλείο, είτε αυτός λέγεται OTA με επιβεβαιωμένες κρατήσεις, είναι κάποιο metasearch με μη επιβεβαιωμένες κρατήσεις, είναι ότι βλέπουμε ότι τμηματοποιεί πάρα πολύ την εμπειρία του επισκέπτη και βλέπουμε ότι ο επισκέπτης μοιράζεται για κάθε τμήμα πολύ πλούσιο υλικό. Δεν είναι δηλαδή ότι θα μπει να γράψει 2-3 βασικά πράγματα, θα σταθεί επιφανειακά στην εμπειρία και θα προχωρήσει, αλλά βλέπουμε ότι πραγματικά δίνει μεγάλη έμφαση στην εμπειρία που έχει ζήσει. Εγώ θα ήθελα έτσι από τη μεριά σου να μας πεις, διότι έχεις ασχοληθεί πολύ με το κομμάτι αυτό, τις δυνατότητες που έχει ο ξενοδόχος πλέον από τη δική του την πλευρά να προβάλλει πιο ορθολογικά ή με ένα πιο ελκυστικό τρόπο το property του στην αγορά αυτή, στις αγορές αυτές. Ποια είναι τα εργαλεία τα οποία μπορεί να μας δώσει η Holiday Check? Καταρχάς, ο ξενοδόχος έχει ένα full διαχειριστικό κομμάτι στη Holiday Check μέσω του Business Center, όπως το λέμε, όπου εκεί μπορεί να διαχειριστεί την καταχώρησή του, να προσθέσει φωτογραφίες, να ανανεώσει το περιεχόμενό του και το content είναι κάτι το οποίο δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση πλέον τα τελευταία χρόνια, έχοντας και ένα dedicated τμήμα content. Γιατί όλα ξεκινάνε από εκεί, από το να δώσουμε τη σωστή εικόνα του προϊόντος. Πολλές φορές βλέπω και εγώ ξενοδοχεία τα οποία επισκέπτομαι, που η περιγραφή τους πλέον δεν αντικατοπτρίζει ούτε τις υπηρεσίες που πλέον παρέχουν, γιατί μπορεί να προσθέθηκαν μετά από την καταχώρηση, ούτε και την ποιότητα των παρεχομένων υπηρεσιών. Άρα θα έλεγα ότι το πρώτο βήμα είναι να γίνει μια σωστή απεικόνιση του ξενοδοχείου, δεδομένου ότι αν ενδιαφέρει κάποιο ξενοδόχο και αν συνεργάζεται με τις γερμανόφωνες χώρες και τη γερμανική αγορά, είναι η βιτρίνα του
και το point of entry κατά κάποιο τρόπο σε αυτές τις αγορές. Το δεύτερο κομμάτι, και αυτό που και τα παιδιά του content μας λένε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι ο ξενοδόχος να απαντάει σε κάθε review, αν είναι δυνατόν, ακόμα και στα θετικά, και να παίρνει αυτό το feedback και να το χρησιμοποιεί και να το αξιοποιεί για να βελτιώσει το προϊόν του και να το προχωρήσει πιο μπροστά. Επίσης, πολλές φορές σε μια κακή κριτική, απαντώντας, ο ξενοδόχος μπορεί να δώσει τη δική του οπτική και να δείξει ότι στους επόμενους επισκέπτες ότι η προσωπική άποψη ενός επισκέπτη μπορεί να μην έχει σχέση και να μην αντικατοπτρίζει την πραγματική εικόνα του ξενοδοχείου. Σωστά. Οπότε έχουμε όλα αυτά τα εργαλεία, αλλά το κυριότερο που θα έλεγα είναι ότι πρέπει λίγο να πάρουμε κι εμείς το feedback από τον πελάτη. Δηλαδή, αυτό που λέω στους ξενοδόχους είναι όντως να προσπαθήσουν να μαζέψουν reviews, για να έχει και μια πραγματική εικόνα το ξενοδοχείο στη γερμανική αγορά. Και είναι τελείως διαφορετικό να έχεις ένα score από 100 reviews, τελείως διαφορετικό φυσικά να έχεις ένα score από 1000 plus reviews. Εγώ μόνο να προσθέσω στο πρώτο σου point, είναι κάτι το οποίο οπωσδήποτε σε όλα τα meta-εργαλεία ή OTAs έχουμε τη δυνατότητα να δημιουργούμε το content μας. Είναι κάτι το οποίο δεν κοστίζει και οπωσδήποτε πρέπει να δίνουμε μεγάλη βαρύτητα και σίγουρα να υπάρχει content parity, να υπάρχει δηλαδή ισονομία σε όλα τα description, σε όλα τα meta και στο website και ούτω καθεξής. Οπωσδήποτε δεν στοιχίζει τίποτα, άρα είναι κάτι το οποίο πρέπει να δώσουμε μια έμφαση και να είναι σωστά δομημένη η πληροφορία, να είναι καλής ποιότητας φωτογραφίες. Και όσον αφορά το δεύτερο κομμάτι, με βρίσκεις απόλυτα σύμφωνο στο να απαντώνται όλα τα review, γιατί οπωσδήποτε δεν απαντάς στον επισκέπτη που έγραψε το review, αλλά απαντάς σε αυτούς που θα σε διαβάσουν. Πάρα πολύ βασικό. Και νομίζω ότι αυτός είναι και ο πιο σωστός τρόπος. Και όσον αφορά το σχόλιο σου, σίγουρα ο τελευταίος λόγος είναι στον ξενοδόχο, άρα γιατί να μην το εκμεταλλευτείς. Ακριβώς, και είναι πολύ σημαντικό γενικά το κομμάτι των reviews, γιατί φαντάσου ότι επειδή έχουμε direct connectivity και συνεργασία με όλους τους Γερμανούς tour operator, ακόμα και αν κάποιος μπει σε έναν Γερμανό tour operator για να δει ένα ξενοδοχείο και να το ψάξει, το κομμάτι των reviews και η βαθμολογία που θα δει είναι της holiday check. Πολύ σωστά. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν βάζει το εσωτερικό εργαλείο που βαθμολογεί τα ξενοδοχεία για δική τους χρήση, αλλά αυτό που λες, ότι εμπιστεύονται πάρα πολύ τη holiday check, επομένως πρέπει να δώσουμε την δέουσα προσοχή και εκεί πέρα. Οι υπόλοιπες δυνατότητες όσον αφορά το κομμάτι της διαφήμισης, ποιες είναι, Σάβα? Δεδομένου ότι έχουμε τόσο μεγάλο traffic, το εκμεταλλευόμαστε για να προσφέρουμε πολύ στοχευμένες ευκαιρίες διαφήμισης στους συνεργάτες μας, και για να προωθήσουν το προϊόν τους στη γερμανική αγορά, και για να μπουν στο viewport του πελάτη ανάλογα με την εποχικότητα και ανάλογα με την περίοδο που θέλουμε να στοχεύσουμε. Δηλαδή, ίσως χρησιμοποιήσουμε διαφορετικά εργαλεία στη διάρκεια του early booking, ίσως χρησιμοποιήσουμε διαφορετικά εργαλεία στη διάρκεια του last minute. Όπως και θα χρησιμοποιήσουμε διαφορετικά εργαλεία για ένα new opening, θα χρησιμοποιήσουμε διαφορετικά εργαλεία για ένα ξενοδοχείο που είναι ήδη στην αγορά και θέλει να ισχυροποιήσει την εικόνα και την παρουσία του. Πάντως, αυτό που μας διαφοροποιεί από άλλες πλατφόρμες είναι ότι πραγματικά ο πελάτης μπαίνει στη holiday check για να πάρει την απόφασή του για τις επόμενες του διακοπές, και ότι ουσιαστικά είναι ένα travel-related environment, είναι ένα περιβάλλον στο οποίο ο πελάτης θέλει να δει αυτές τις λεπτομέρειες και πρέπει να είσαι στο viewport του τη στιγμή που θα πάρει την απόφαση. Και γι' αυτό άλλωστε συνεργαζόμαστε
και με όλες τις μεγάλες αλυσίδες στην Ελλάδα και με τα περισσότερα ξενοδοχεία στην Ελλάδα και με αεροπορικές εταιρείες και με DMOs και με τους tour operators στη Γερμανία, οι οποίοι προωθούν το προϊόν τους μέσω της Holiday Check. Και έχουμε μια τεράστια γκάμα διαφημιστικών λύσεων, από μικρές μονάδες έως και group ξενοδοχείων και points of interest και ούτω καθεξής. Άρα ουσιαστικά λαμβάνετε και εσείς υπόψη σας το ότι υπάρχει, ας πούμε, έτσι, εποχική διακύμανση όσον αφορά τη ζήτηση σε διάφορα ξενοδοχεία και προσφέρετε έτσι και κάποιες λύσεις για συγκεκριμένες περιόδους. Φυσικά, και αυτό που έχουμε δει είναι ότι η εποχικότητα έχει αλλάξει λίγο τα 2 τελευταία χρόνια. Δηλαδή το early booking έχει μεταφερθεί, μπορώ να σου πω ότι ξεκινάει πλέον από τον Οκτώβριο. Σε αντίθεση με παλαιότερα που ξεκινούσαμε κάπου έτσι στα μέσα προς τέλη Δεκεμβρίου και πήγαινε μέχρι τέλη Μαρτίου. Ξεκινάει από πιο νωρίς πλέον, γιατί και τα συμβόλαια γίνονται νωρίτερα, οι τιμές φορτώνονται νωρίτερα, οπότε και λόγω του price sensitivity που αναφέραμε πριν, όλοι ψάχνουν μία τιμή νωρίς. Επίσης νωρίς δίνεται η δυνατότητα στον επισκέπτη να επιλέξει και τον προορισμό που θέλει και το ξενοδοχείο που θέλει και πολλές φορές τον τύπο δωματίου που θέλει. Και σίγουρα έχουμε διαφορετικά εργαλεία για να πετύχουμε διαφορετικούς σκοπούς. Για παράδειγμα, ένα από τα τελευταία εργαλεία που έχουμε τώρα, που το προτείνω πάρα πολύ για το last minute, για παράδειγμα, είναι το καινούργιο μοντέλο που έχουμε, το CPC, που πλέον κάποιος μπορεί να αγοράσει κλικς και επισκέψεις στην καταχώρησή του μέσω Holiday Check, ενώ μέχρι τώρα περισσότερο ήμασταν προσαρμοσμένοι στο display advertising, όπου για συγκεκριμένη χρονική περίοδο ο ξενοδόχος είχε visibility μέσω της πλατφόρμας. Οπότε σίγουρα και εμείς εξελίσσουμε το προϊόν μας. Μιλάμε για μπανεράκια δηλαδή ουσιαστικά στις αναζητήσεις. Πάλι το CPC ουσιαστικά δουλεύει πάλι υπό τη μορφή ενός ranking ad. Πάλι δηλαδή εμφανίζεσαι ψηλά σε ένα προορισμό, συνήθως εμφανίζεσαι στη δεύτερη θέση, γιατί πάντα το ranking ad εμφανίζεται στην πρώτη θέση, που είναι το εργαλείο με το οποίο εμφανίζεσαι πάντα πρώτος στις αναζητήσεις για ένα διάστημα και το πιο αποτελεσματικό μας εργαλείο, μπορώ να σου πω. Οπότε με το CPC εμφανίζεσαι στη δεύτερη θέση ενός προορισμού. Η διαφορά είναι ότι εδώ πληρώνεις με το click και δεν πληρώνεις με το display. Αλλά γενικά... Αυτό φαντάζομαι θα γίνει αρκετά popular. Είναι αρκετά popular και ήδη έχουμε τρέξει κάποιες καμπάνιες και στην Ελλάδα με ξενοδοχεία, ειδικά για το last minute τώρα, γιατί το θεωρώ ένα πολύ δυνατό, ένα πολύ ισχυρό last minute εργαλείο. Εκτός αυτού έχουμε μπανεράκια, έχουμε διάφορες μορφές διαφήμισης, τις οποίες τις χρησιμοποιούμε για να πετύχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Πάρα πολύ ωραία, Σάβα. Μίλησέ μας λίγο και για τις τάσεις. Τι βλέπετε τα επόμενα χρόνια στην ταξιδιωτική βιομηχανία. Ποιες είναι οι τάσεις που θα διαμορφώσουν και το travel tech και τη διαδικασία της διανομής του προϊόντος, αλλά και τα ταξίδια γενικότερα. Σίγουρα μια τάση που συνεχίζουμε να τη βλέπουμε και για τα επόμενα χρόνια είναι ότι οι κρατήσεις θα έρχονται πιο νωρίς. Δηλαδή το ότι έχει μετατοπιστεί αυτό το βλέπουμε να συνεχίζεται σαν τάση και αυτό είναι έτσι σημαντικό ίσως, γιατί οι ξενοδόχοι πλέον θα πρέπει να αρχίσουν τις ενέργειές τους ακόμα πιο νωρίς. Δηλαδή φέτος ξενοδοχεία με τα οποία στήσαμε μια σωστή στρατηγική ήταν ξενοδοχεία που ξεκινήσαμε τη διαφήμιση από Οκτώβριο και την τρέξαμε περίπου μέχρι τέλη Μαρτίου. Αυτοί ήταν και συνεργάτες με τους οποίους είχαμε αρκετά ικανοποιητικά αποτελέσματα και μετρήσιμα. Μία δεύτερη τάση την οποία το βρίσκουμε μπροστά μας σίγουρα είναι το AI, το οποίο θα επηρεάσει σε αρκετά επίπεδα, ιδιαίτερα με καλή χρήση, τη βιομηχανία γενικότερα. Αυτό που βλέπω είναι ότι επίσης το ανταγωνιστικό περιβάλλον αυτή τη στιγμή στον τουρισμό θεωρώ είναι στο ζενίθ. Ο ανταγωνισμός είναι τεράστιος.
Οπότε εκεί πρέπει ο κάθε ξενοδόχος να στήσει σωστά τη στρατηγική του και να έχει visibility έναντι του ανταγωνισμού, να φαίνεται, να βρίσκεται στο viewport του πελάτη, να κάνει το προϊόν του σχετικό με τις αναζητήσεις ανάλογα την περίοδο. Και αυτό το βλέπουμε και από τα νούμερα του ανταγωνιστικού σετ μας, ας πούμε, που εγώ θα το έβαζα σαν την Ισπανία, την Αίγυπτο και την Τουρκία σε πρώτη φάση. Δηλαδή, η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει το μικρότερο market share στη Γερμανία έναντι αυτών των χωρών. Η Τουρκία σίγουρα είναι ένας προορισμός που έχει ευνοηθεί επειδή έχει το πιο οικονομικό προϊόν ανάμεσα στο competitive set και για δεύτερη χρονιά είναι στη νούμερο 1 θέση έναντι της Ισπανίας, που ήταν παραδοσιακά η πρώτη αγορά για τις γερμανόφωνες χώρες. Οπότε σίγουρα όταν στείλουμε μια στρατηγική πρέπει πλέον να βλέπουμε και τον ευρύτερο ανταγωνισμό και να μην στεκόμαστε μόνο στο δικό μας το προϊόν. Γιατί, ας πούμε, για παράδειγμα στην Κρήτη, ο ανταγωνισμός σου πλέον δεν είναι μόνο in resort, είναι και στις περιοχές και είναι και σε όλη την Κρήτη, μπορώ να σου πω. Και κατ' επέκταση μετά πάμε στον ανταγωνισμό μέσα στην Ελλάδα και στον ανταγωνισμό και των χωρών εκτός Ελλάδος. Σίγουρα βλέπουμε ότι τα ταξίδια θα εξαρτηθούν ανάλογα με τις συνθήκες που θα επικρατήσουν στη γερμανική αγορά τα επόμενα χρόνια. Οπότε είναι κάτι για το οποίο πρέπει να το έχουμε όλοι στο πίσω μέρος του μυαλού μας. Και σίγουρα η αγορά θα γίνει ακόμα λίγο περισσότερο price sensitive και θα πάμε πάλι, νομίζω, στο παλιότερο μοντέλο, όπου οι Γερμανοί ταξίδευαν συνήθως στην αρχή και στο τέλος της σεζόν. Αυτό δηλαδή νομίζω που είδαμε... Το βλέπω, ναι. Αυτό δηλαδή νομίζω που είδαμε το 21 και το 22 λίγο με αρκετό last minute και τη γερμανική αγορά να ανταποκρίνεται σε Ιούλιο και Αύγουστο. Νομίζω σαν trend θα πάμε ξανά στην πιο παραδοσιακή συμπεριφορά της αγοράς. Κατανοητό. Εγώ να προσθέσω όσον αφορά το AI, επειδή σίγουρα είναι το buzzword αυτή τη στιγμή και βλέπουμε ότι σε εισαγωγικά ανταγωνιστές της Holiday Check, διάφορα meta-εργαλεία ή OTAs βιαστήκανε πάρα πολύ, κατά τη δική μου άποψη, να βάλουν κάποιο AI εργαλείο το οποίο θα κάνει και πιο εύκολη και πιο γρήγορη την περιήγηση του επισκέπτη, αλλά στην ουσία βλέπουμε να βάζεις, ας πούμε, αναζητήσεις τύπου family friendly, να ζητάς baby club και baby amenities και να σου πετάει αναζητήσεις με adults only ξενοδοχεία. Κάτι το οποίο δεν το είδαμε με τη Holiday Check. Βλέπουμε ότι δεν βιάστηκε, ας πούμε, να κάνει κάποια αντίστοιχη κίνηση. Εσείς πώς το βλέπετε όμως αυτό σαν τάση? Υπάρχουν, ας πούμε, προοπτικές να το εντάξετε στην πλατφόρμα? Σίγουρα θα το εντάξουμε, αλλά η φιλοσοφία μας σαν εταιρεία είναι να κάνουμε σωστή χρήση των εργαλείων που έχουμε στη διάθεσή μας. Αυτή τη στιγμή το AI το χρησιμοποιούμε κυρίως σε δύο άξονες. Ο πρώτος είναι το call center μας, όπου βοηθάμε τον επισκέπτη να κάνει πολύ πιο εύκολη την περιήγησή του και την επικοινωνία του με τη Holiday Check. Και ουσιαστικά ο δεύτερος άξονας που το χρησιμοποιούμε είναι για να αναλύσουμε τα αποτελέσματα των reviews και να δώσουμε μια πολύ καλύτερη και πιο διαφανή εικόνα στον επισκέπτη. Γι' αυτό και αυτό που ανέφερες πριν, ότι βλέπεις να γίνονται reviews, ας πούμε, σε πολλά διαφορετικά segments του ξενοδοχειακού προϊόντος και του ξενοδοχείου, αυτό είναι λίγο και προϊόν AI που έχουν εφαρμόσει τα παιδιά στο πώς και μαζεύουν και φιλτράρουν τα reviews στο front-end. Πάρα πολύ ωραία. Σάβα, δεν έχω παρά να σε ευχαριστήσω. Ήταν πάρα πολύ ουσιαστική η συζήτησή μας σήμερα και σίγουρα μας έχεις δώσει τα φώτα σου
όσον αφορά το κομμάτι αυτό. Ευχαριστούμε που μοιράστηκες όλες αυτές τις πληροφορίες. Ήταν οπωσδήποτε μεγάλη χαρά και ευχαριστώ πάρα πολύ και για την ανταπόκριση. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, χαρά μου, και θα τα πούμε ξανά σύντομα, ελπίζω. Οπωσδήποτε, θα τα πούμε σίγουρα σε κάποια έκθεση πολύ σύντομα, αλλά και μελλοντικά σε κάποιο άλλο podcast. Να ευχηθώ καλές διακοπές, καλό υπόλοιπο σεζόν και θα τα πούμε σύντομα. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Παρομοίως.